Τι ωραία συνάντηση είναι αυτή. Ναι. Με τη Σούπερ και εκεί Τρίφωνα, είστε και φίλοι βέβαια. Είμαστε και φίλοι. Από το στρατό. Από το στρατό. γνωριστήκαμε, ήθελε να κουρευτεί η μαμά της και ήταν το όνειρό της να την κουρέψω. Και μόλις με πήρε η Κική, μ' άρεσε πάρα πολύ και ειδικά μ' αρέσει να γνωρίζω και ανθρώπους που μ' αγαπάνε και αυτά και νομίζω ότι ήταν πολύ... Ναι, η μάνα μου είχε έρωτα με τον Τρίφωνα. Ναι. Δεν είναι και κάτι άλλο βέβαια, γιατί ήσασταν και οι δύο συμμετέχοντες στο Just the Two of Us. Ήμασταν τα σούργελα του Just. Αυτό μας γιατί αγάπη μου, έχουμε το κάτι. Το κουβαλάγαμε. Αυτό το κάτι που μένει... Τηλεοπτικά είπες εσύ ότι δεν θέλεις να κάνεις πολλά... Δεν θέλω, δεν έχω κάποιες... Σου αρέσει να είσαι ήρεμα. Ναι, βάλε. Αλλά θέλω και να περάσω και λίγο να μην είμαι συνέχεια στην τηλεόραση. Γιατί τον τελευταίο καιρό ήμουνα και με το Just, μετά κάναμε το Style Me Up. Θέλω λίγο να αφήσω, να με ζητήσει και λίγο ο κόσμος. Mm-hmm. Τώρα τα συμβατικά δεν μ' αρέσουν, τα βαριέμαι. Mm-hmm. Ναι. Πόσο άλλο, Δίκη Καγιά. Πόσο άλλο, Ηλιάνα Παπαγεωργίου. Εντάξει, είπαμε. Θεωρείς ότι το show Shopping Star κούρασε ή το show με τη Βική Καγιά? Κούρασε γιατί το Shopping Star συγκεκριμένα πήγαινε καλά. Απλά ίσως η Βίκη δεν θα ήθελε να συνεχίσει γιατί είδε ότι... Εντάξει, έκανε και το dancing που δεν πήγε καλά. Έκανε και το άλλο και με τα μοντέλα. Μόλις δεν τα ξέρω. Μπράβο, ναι. Δεν είσαι για μοντέλα εσύ, ναι. έκανε και το GNTM, δεν πήγαινε. Σου λέει άστα, μέχρι εκεί είμαι. Έξυπνη η Βίκη. Συντάξει. Η Βίκη πάντως, να σας πω την αλήθεια, μ' αρέσει γιατί είναι η μόνη από τις παρουσιάστριες που δεν έχει κάνει πλαστικές. Και αυτό μ' αρέσει. Θέλω να σε ρωτήσω τώρα για το Shopping Star, να σου πω κάποια πρόσωπα και να μου πεις τη γνώμη σου για την παρουσιαστή. Γιατί εγώ είμαι ο κριτής του... Έλα, τέλειο. Εκεί η Ζενεβιέ, πώς σου φαίνεται? Άμα είναι ο εαυτός της, θα είναι εξαιρετική. Αλλά να είναι ο εαυτός, όχι όπως είναι τώρα που είναι γλυκούλα. Ναι. Όταν, να τα ρίχνει. Όταν τα χώνει εννοείς. Ναι. Εγώ ταυτίζομαι. Ναι, γιατί αυτή είναι για να κάνει συνοικέσια. Ναι. Με άλλο τρόπο όμως. Μπράβο. Ο Άγγελος Μπράτης. Αχ, εγώ νόμιζα ότι θα πεις ο Άγγελος του Τσάρλι. καλή κι αυτή. Ναι. Μπράτη. Ναι, καλώς. Μπράτη. Και αυτός του πάει. Μπράτη. Έλενα Γαλήφα. Α, δεν την ξέρω. Ναι. Την ξέρεις, Τρίφωνα. Ναι, την ξέρω. Θα προτιμούσα κάτι άλλο. Μέρη Σινατσάκη. Καιρό έχουμε να τη δούμε τη Μέρη. Θα ήθελα να κάνω για κάτι. Shopping Star η Μέρη. Όχι, λέει. Έλα, παιδιά. Ναι. Θέλει, είχε σημαντική, αφού έχετε κάθε πικραμένη στο Shopping Star. Ναι. Αθηνά Οικονομάκου. Βαρετή. Βαρετή. Ναι. Πάμε τώρα στο Λάκη Γαβαλά, με τον οποίο στο παρελθόν είχατε έτσι κάποια κόντρα. Διαμάχη, ναι. Δεν είναι φίλοι μας. Φίλοι μας πολύ. Ναι. Την αγαπάμε. Τη Λάκα. Ναι. Εσύ που τα ξέρεις, γιατί ήθελε να φύγει η Βίκη Καγιά από το Shopping Star, αφού πήγαινε καλά αυτό? Μπορεί να κουράστηκε, όπως είπες και εσύ, γιατί ήταν πολλά τα χρόνια στο ίδιο κανάλι. Μακαρόνια με κοιμά. Μπράβο αυτό. Μακαρόνια με κοιμά. Όταν είναι και δύο προγράμματα, όπως ήταν. Τα έχει μαζέψει αυτή τώρα, τι πέφτει. Μα δουλεύει. Είδες, μαζί της γίνομαι κι εγώ. Τα έχει κάνει κομπόδεμα και αυτό, ναι, ναι, τώρα πήρε άδεια. Καλά. Θα ήθελα, παιδιά, να σας ρωτήσω και τη δική σας γνώμη για το Pride, το οποίο σχολιάστηκε ποικιλοτρόπως από διάφορες εκπομπές. Γιώργος Ολιάγκας είπε για το Pride ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε όλο αυτό να ντύνονται έτσι και να δείξουμε ότι... Για μένα ο ομοφιλόφιλος δεν είναι διαφορετικός. Διαφορετικός όμως για μένα είναι ο κλόουν. Κάποιοι μπορούν να γίνουν γνωστοί για αυτό που είναι, για το ταλέντο τους, γιατί είναι ευχάριστοι διασκεδαστές, και κάποιοι μπορούν να γίνονται γνωστοί και να συντηρούνται έτσι με τις κακίες που πετάνε και τις ηλιθιότητες. Δεν έχουμε να απαντήσουμε κάτι. Προφανώς το έχει πει ο άνθρωπος για να σχολιαστεί και εμείς του κάνουμε τη χάρη. Το ήξερε ότι θα σχολιαστεί. Ξέρουμε όλοι ότι είναι ομοφοβικός.